Να πάμε στον κύριο Δημήτρη Αγαπίου, είναι υποδηγητής της ΥΠΕΚΡΗΤΗΣ. Φιλοξενούμε στην εκπομπή μας, κύριε υποδηγητά, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να αναφερθούμε λίγο στην εξέλιξη της εμβολιαστικής διαδικασίας. Η συνάδελφος, η Βάλια Μπούη, μας παρουσίασε κάποια στοιχεία. Οι προσδοκίες για το επόμενο χρονικό διάστημα ποιες είναι? Μας δίνουν έτσι μια θετική, μια αισιόδοξη νότα ότι όλο και περισσότεροι συμπολίτες μας καθημερινά αντιλαμβάνονται την ανάγκη ότι η καλύτερη ασπίδα που έχουμε στα χέρια μας απέναντι στην αντιμετώπιση της πανδημίας είναι το εμβόλιο απέναντι στον κοροναϊό. Είναι ασφαλές και αυτό γίνεται καθημερινά όλο και περισσότερο αντιληπτό, καθώς έχουμε πάνω από 13 εκατομμύρια εμβολιασμούς στην πατρίδα μας, έχουμε δισεκατομμύρια εμβολιασμούς ανά τον κόσμο. Διακρίνουμε τη διαφορετική αντιμετώπιση που έχουν οι ασθενείς, οι νοσούντες, οι εμβολιασμένοι σε σχέση με τους ανεμβολίαστους τους. Οπότε όλο και περισσότεροι προσέρχονται προκειμένου να λάβουν εμβολιαστική κάλυψη απέναντι στο νέο κοροναϊό. Είναι θετικότερο όλων, έχω αναφέρει και άλλη φορά, είναι ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα, περίπου το τελευταίο 7ήμερο, ένας στους τρεις συμπολίτες μας, συντοπίτες μας που λαμβάνει μια εμβολιαστική δόση είναι για πρώτη φορά, προσέρχεται σε ένα κέντρο, εμβολιαστικό κέντρο του νησιού μας. Οπότε αυτό φαίνεται ότι θα έχουμε σύντομα ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό ολοκληρωμένης εμβολιαστικής κάλυψης. Το 64% που έχουμε σήμερα μας ικανοποιεί, αλλά δεν είναι το απόλυτα επιθυμητό. Θα πρέπει να προσθέσουμε και ένα 5% τους νοσούντες που έχουμε σε αυτό, οπότε έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο νοσίας στο σύνολο του πληθυσμού. Σίγουρα θέλουμε ακόμα περισσότερο για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε ακόμα καλύτερα τους επόμενους μήνες, τους χειμερινούς μήνες, που είναι και πιο δύσκολοι και με τις υπόλοιπες ιώσεις. Κύριε Αγαπίου, να ρωτήσω κάτι, με δεδομένο ότι πριν από λίγη ώρα ανακοινώθηκαν 288 νέα κρούσματα και έχουμε φτάσει σε σύνολο ολοκληρωμένων εμβολιασμών στο 64%. Τι είναι αυτό που σας ανησυχεί για την επόμενη μέρα? Αυτό ακριβώς περιγράφω, ότι η διαχείριση μιας πανδημίας, και το έχω αναφέρει ξανά τώρα τελευταία, δεν μπορεί να δίνει σε κανένα μας ασφάλεια μέχρι να είμαστε όλοι ασφαλείς. Είναι μια πολεμική κατάσταση, το αντιλαμβανόμαστε και από τους θανάτους και από τις σοβαρές νοσηλίες. Οπότε θα είμαστε καλύτερα προστατευμένοι αν είμαστε πιο προστατευμένοι όσο το δυνατόν περισσότεροι. Το επιθυμητό θα ήταν να είμαστε όλοι. Αυτό ακριβώς σας περιγράφω. Αναφορικά τώρα με τις κλινικές και τις μονάδες εντατικής θεραπείας, είδαμε σήμερα ότι είχαμε 89, έτσι, 89 νοσηλίες καταγράφονται σε επίπεδο Κρήτης. Οι νοσηλίες είναι σε ένα επίπεδο ελέξιμο στο νησί μας, χωρίς να παρουσιάζεται κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα προς το παρόν, και αυτό είναι ένα ακόμα τα στοιχεία που θέλουμε να προλάβουμε με τις αναμνηστικές δόσεις και με τους ανεμβολίαστους συμπολίτες μας, οι οποίοι θα πρέπει να λάβουν εμβολιαστική κάλυψη. Και το μήνυμα που προκύπτει, εμβολιασμένοι και ανεμβολίαστοι, βέβαια εννοείται αυτό, να τηρούν τα μέτρα. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχω κάνει ακριβώς το εμβόλιο θα πρέπει να είμαι κάπως χαλαρός. Κινούμαστε προς την κατεύθυνση, εμβολιαζόμαστε, τήρηση των μέτρων ατομικής προστασίας, καλό αερισμό των χώρων είναι κάτι το οποίο το αμελούμε συνήθως. Βλέπουμε την υγιεινή των χεριών, τις αποστάσεις και τη μάσκα, αλλά και ο καλός αερισμός των χώρων είναι σύν αυτό. Και επιπλέον και λαμβάνουμε και το αντιγρυπικό εμβόλιο βάσει σύστασης γιατρού, γιατί αναμένεται η συνύπαρξη αυτών των δύο ιώσεων για τη φετινή χειμερινή περίοδο. Και άλλα εμβόλια όπως του πνευμονιόκοκκου, το οποίο θα πρέπει να λάβουν οι συμπολίτες μας οι οποίοι γνωρίζουν από τον γιατρό τους. Είναι δηλαδή ένα τρίπτυχο το οποίο θα πρέπει να δούμε μαζί, και πάνω στο νέο κοροναϊό θα πρέπει να δούμε τόσο τις νέες εμβολιαστικές καλύψεις επιπλέον συμπολιτών μας, όσο και τις αναμνηστικές δόσεις. Θα πρέπει να τονίσουμε σε αυτό το σημείο ότι 6 μήνες μετά από τον εμβολιασμό με τα εμβόλια της AstraZeneca ή της Pfizer θα πρέπει να προσέρχονται για αναμνηστική δόση, που από την Παρασκευή στους 5,5 μήνες θα μπορούμε να κλείνουμε ραντεβού για να γίνει το εμβόλιο στο εξάμηνο. Όσοι συμπολίτες μας έχουν λάβει το εμβόλιο της Johnson, μετά από 2 μήνες μπορούν να λάβουν αναμνηστική δόση, και κυρίως οι ευπαθείς, οι νοσοκατασταλμένοι συμπολίτες μας, 1 μήνα μετά θα πρέπει να προσέλθουν για να λάβουν επιπλέον αναμνηστική δόση. Υπάρχουν ανήλικοι που νοσηλεύονται στα νοσοκομεία και έχουν νοσήσει από κορονοϊό? Έχουμε κάποιες μικρές νοσηλίες για μικρό χρονικό διάστημα. Προς το παρόν δεν αντιμετωπίζεται κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα αυτό, ούτε κάποιος μεγάλος αριθμός νοσηλιών. Είναι πολύ μικρός ο αριθμός, πολύ μικρό χρονικό διάστημα.
σε αυτό το σημείο είμαστε αρκετά καλά. Οπότε ποιες ηλικιακές ομάδες σας προβληματίζουν εσάς? Άνω των 60 και λίγο λιγότερο άνω των 50. Κυρίως άνω των 60 και οι ανοστοκατασταλμένοι και ευπαθείς. Μάλιστα. Από τα 50 και πάνω φαίνεται να είναι λίγο πιο έντονο το πρόβλημα. Κυρίως βέβαια όσο μεγαλώνουμε σε ηλικίες είναι ακόμα πιο επίφοβο. Μάλιστα. Κύριε υποδηγητά, ολοκληρώστε. Μία φράση για να ολοκληρώσω, ναι. Ότι καμία δικαιολογία πλέον δεν υπερτερεί και δεν μπορεί να υπερβαίνει την ανθρώπινη ζωή και της προστασίας αυτής. Πολύ σωστά. Οι καλύτεροι μάρτυρες που μπορούμε να έχουμε είναι οι γιατροί μας, οι υγειονομικοί μας και όσοι έχουν βιώσει με νοσηλεία σε μονάδα εντατικής θεραπείας ή σε κλινικής COVID. Οτιδήποτε άλλο είναι μακριά από την πραγματικότητα. Σωστά, εκτός τόπου και χρόνου θα πω εγώ. Ακριβώς. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε υποδηγητά. Σας ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Σας ευχαριστούμε θερμά.